Ειρήνη, Μμ. κάθε πότε πρέπει να κάνω μπάνιο το μωρό μου? Λοιπόν, θα σου φανεί περίεργο. Παρόλο που από τα μεευτήρια λένε κάθε μέρα, αυτό δεν ισχύει και ειδικά το πρώτο μπάνιο είναι καλό να γίνει μετά από 10 με 15 μέρες, αφού πέσει ο αφαλός του μωρού και πουλωθεί. Δεν θα είναι γλιτσιασμένο? Αυτό είναι πολύ κλασικό που ρωτάνε οι μαμάδες. Καλά, δεν θα μυρίζει καμία σχέση, παιδιά. Καταρχήν, το πρώτο μπάνιο του μωρού πρέπει να καθυστερήσει στη γέννα. Γιατί? Εντάξει? Γιατί το σμίγμα και το αμμονιακό υγρό πρέπει να απορροφηθούν από το μωρό και είναι καλό να υπάρχει αυτή η μυρωδιά στα χέρια, ούτως ώστε να βοηθήσει, του μωρού τα χέρια, ούτως ώστε να βοηθήσει στο να γίνει ο πρώτος θυλασμός αμέσως μετά τη γέννα. Και στη συνέχεια, αφού πάρουμε το μωράκι στο σπίτι, κάνουμε μπάνιο στις 10 με 15 μέρες και όχι κάθε μέρα από εκεί και πέρα. Δηλαδή μπορούμε να κάνουμε 1 με 2 φορές τη βδομάδα ή 2 με 3 το καλοκαίρι. Wow. Εκτός και αν του αρέσει πάρα πολύ και το κάνετε για παιχνίδι. Και άμα δεν του αρέσει? Άμα δεν του αρέσει, κατανοούμε το συναίσθημά του και δεν το κάνουμε. Αφρόλουτρο χρησιμοποιώ. Καλό είναι να μην χρησιμοποιούμε πολλά προϊόντα περιποίησης, γιατί η συνοχή του δέρματός τους είναι πάρα πολύ ανοιχτή και περνάει οποιοδήποτε χημικό του βάλουμε. Οπότε, αρχικά μπορείς να κάνεις ένα ωραίο βοτανόλουτρο, μπορείς να βάλεις μερικές σταγόνες με λάδι καλέντουλας, ένα τσάι με χαμομήλι και λίγη βρώμη μέσα και να κάνει το μωρό μπάνιο μέσα σε αυτό το πολύ ωραίο μείγμα. Είναι μια χαρά ομαλακτικό και μας χοβολάει. Άλλωστε, το μπάνιο έχει σκοπό τη χαλάρωση και όχι τόσο πολύ την καθαριότητα. Τοπικά το πλένουμε, εννοείται. Αλλά το μπάνιο είναι μια ωραία διαδικασία σύνδεσης και του μπαμπά με το μωρό, γιατί συνήθως αυτούς λέμε να ασχολούνται, αλλά και διασκέδασης του μωρού. Τους αρέσει πάρα πολύ, τους θυμίζει την απομήτρια ζωή. Μάλιστα, σωστά. Πολύ ενδιαφέρον. Έτσι είναι.